Είναι αδύνατο να μιλήσει κανείς για τον τρόπο που προσευχόταν ο γέροντας Παΐσιος, διότι οι πνευματικές του πορείες είναι αθεώρητες και ανέκφραστες. Είπε κάποτε ο Άγιος Παΐσιος σε νέο μοναχό: «Εγώ στην ηλικία σου είχα κάθε βράδυ πανηγύρι», εννοώντας τη νυχτερινή του προσευχή που είναι εργασία τρυφής. Κάποτε προσευχόταν γονατιστός στο δάσος και τον τσίπησε σκορπιός, αλλά δεν διέκοψε την προσευχή του. Εύκολα και πολύ γρήγορα μεταφερόταν ο νους στην προσευχή. Έχανε την επαφή του με το περιβάλλον και ήταν ως μη όν. Ακόμη και όταν ταξίδευε με αυτοκίνητο ή βρισκόταν με άλλους, μέσα του έλεγε την ευχή. Απορροφάται ολόκληρος από το Θεό και γινόταν ένα με αυτόν, όπως μαρτυρούν άλλωστε και αυτόπτες μάρτυρες. Διηγεί το ιερομόναχος Ισαάκ: «Ήμουν φοιτητής νομικής και επισκέφθηκα τον γέροντα στις 22 Αυγούστου του 1988 με τον συμφοιτητή μου Γρηγόρη. Πρώτη φορά πήγαινα στο Άγιον Όρος. Μετά από προτροπές γνωστών μου, διότι ζούσα μακριά από την εκκλησία, πήγα περισσότερο για πνευματικό τουρισμό, αλλά και ήθελα να αποδείξω στον γέροντα ότι δεν υπάρχει Θεός και κακώς πατάλησε τόσα χρόνια ως μοναχός. Κατά τις 4 το απόγευμα φτάσαμε στην Παναγούδα. Βρήκαμε γύρω στα 35 άτομα να περιμένουν. Χτυπούσαν επίμονα το καμπανάκι, αλλά ο γέροντας δεν εμφανιζόταν. Εμείς πήγαμε από την πίσω πόρτα, αλλά τη βρήκαμε και αυτή κλειστή. Εκεί δεν ξέρω τι συνέβη μέσα μου, και για πρώτη φορά μετά από 12 χρόνια ανύπαρκτης μυστηριακής ζωής, γονάτισα και προσευχήθηκα. «Θεέ μου», είπα, «αν πραγματικά υπάρχεις και θέλεις να πιστέψω, κάνε να έρθει ο γέροντας να μας μιλήσει για σένα». Δεν πέρασαν 5 λεπτά και ο γέροντας Παΐσιος, αργά και με ήσυχο βλέμμα και ένα πολύ γλυκό χαμόγελο, μας πλησίασε ερχόμενος από το δάσος. «Ο πατήρ Παΐσιος», τον ρωτώ συγκινημένος. «Τι τον θέλεις τον πατέρα Παΐσιο?» μου απαντά. «Να του δώσω αυτές τις κάλτσες και να πάρω την ευλογία του. Σκύψε να σε ευλογήσω», του λέει ο γέροντας. Ήταν η πρώτη φορά, ύστερα από τη βάπτισή μου, που έπαιρνα τέτοια ευλογία. Είχε ακουμπήσει το χέρι του πάνω στο κεφάλι μου και για 5 λεπτά περίπου προσευχόταν. Ύστερα μας έβαλε στην αυλή του κελιού του και καθίσαμε στα κούτσουρα. Μιλούσε για το Θεό και το τι γίνεται στον κόσμο, σαν να είχε ακούσει το τελευταίο δελτίο ειδήσεων, προσφέροντάς μας πολλές φορές λουκούμια. Εν τω μεταξύ ήρθαν και 2 παιδιά που φαίνονταν αναρχικοί, και ο γέροντας συνέχισε την ομιλία του. Μας μίλησε επίσης για το βουδισμό και ξερίζουσε από μέσα μου τα αγκάθια. Γιατί τα τελευταία χρόνια έκανα ασκήσεις γιόγκα για 1 ώρα την ημέρα. Μετά από 1 ώρα συνομιλία γυρνάει και μου λέει: «Θέλεις να γίνεις υποτακτικός μου?» Εγώ το απάντησα: «Όχι, πάτερ, δεν κάνω για αυτά εγώ. Αγαπώ τον κόσμο». Την ίδια φράση επανέλαβε και αργότερα αρκετές φορές, αλλά δυστυχώς εγώ ήμουν τόσο μακριά από τα πνευματικά εκείνη την εποχή, που δεν μπορούσα να αντιληφθώ το μεγαλείο της προτάσεως. Στη συνέχεια μας άφησε και πήγε να στιβάξει κάποια κομμένα ξύλα. Είπαμε να το βοηθήσουμε, αλλά αρνήθηκε λέγοντας ότι το κάνει για άσκηση, και αυτό είναι το διακόνημά του. Πέρασαν 15 λεπτά περίπου και οι 4 πνευματικοί τουρίστες δεν μιλούσαν μεταξύ μας. Είχαμε εντυπωσιαστεί από τα λόγια του γέροντα. Με όσα είχε πει, είχε διαλύσει την αμφιβολία μου για την ύπαρξη του τριαδικού Θεού. Εγώ όμως δεχόμουν συγχρόνους και επιθέσεις λογισμών από τον πονηρό. Ξαφνικά μου ήρθε ο λογισμός να ρωτήσω μέσα από την ψυχή μου τον γέροντα τι πρέπει να κάνουμε για να κερδίσουμε τον παράδεισο. Αλλά είπα με το κοινόδοξο μυαλό μου: αφού ο πατήρ Παΐσιος είναι τόσο πνευματικά ανεβασμένος, θα μαντέψει τη σκέψη μου και θα μου απαντήσει. Ο Θεός με λυπήθηκε, αγνόησε τον εγωισμό μου, και βλέπω τον γέροντα να αφήνει τα ξύλα και να έρχεται με βήματα αργά, κοιτάζοντας βαθιά μέσα στην ψυχή μου και όχι πλέον στα μάτια μου, και να μου απαντά: «Αγάπη και πίστη στον Χριστό να έχεις, παιδί μου». Άρχισαν να τρέμουν τα πόδια μου εκείνη τη στιγμή και η καρδιά μου χτυπούσε δυνατά, ώστε να νομίζω ότι θα σπάσει. Το μόνο που κατάφερα να ψελίσω ήταν: «Γρηγόρη, πάμε να φύγουμε, και πάτερ την ευλογία σας». Μου απάντησε: «Γιατί θέλεις να φύγεις? Κάθισε, θα σε κάνω υποτακτικό μου και θα σου δώσω και το όνομά μου». Όμως η καρδιά μου δεν άντεχε την αποκάλυψη του Θεού που είχε γίνει μέσα της. Από τότε η ζωή μου άλλαξε ολοκληρωτικά, παρόλο που δεν τον είδα άλλη φορά. Πάντα υπήρχε μια εσωτερική ψυχική επικοινωνία. Η παρουσία του στη ζωή μου και μετά την κοίμησή του εκδηλώθηκε πολλές φορές με θαυμαστό τρόπο. Όμως το μεγαλύτερο θαύμα είναι που κατάφερα να φυτέψει τον Χριστό για πάντα στην ψυχή μου, ενώ ήμουν τελείως απομακρυσμένος από την Εκκλησία.
Σε λιγότερο από 6 χρόνια βρέθηκα από αρνητής της εκκλησίας μας, μοναχός, και μου δόθηκε το όνομα Παΐσιος, όπως προείδε άλλωστε και ο Γέροντας. Ας ακούσουμε και μία ακόμη μαρτυρία του κύριου Ευάγγελου από τη Θεσσαλονίκη. Από τα 12 μου χρόνια υπέφερα από δαιμόνιο. Η ζωή μου είχε γίνει μαρτύριο. Μετά τους εξορκισμούς που μου διαβάζανε, αισθανόμουν σαν να με είχαν δείρει. Το πρώτο Σάββατο νηστείων, το έτος 1995, ο πνευματικός μου προγραμμάτισε να κάνουμε αγρυπνία στη Σουρωτή. Πριν ξεκινήσουμε, αισθάνθηκα άγριο πόλεμο. Σε όλη την αγρυπνία δεν αισθάνθηκα καθόλου νύστα. Ήμουν στο κέντρο της εκκλησίας, καθισμένος κάτω και γύρω-γύρω μοναχές. Τελείωσε η αγρυπνία και άρχισα να διαβάζω αγιασμό. Αγρίεψα πολύ εκείνη την ώρα. Με πήγαν να φιλήσω τα λείψανα του Αγίου Αρσενίου και ήταν η πρώτη φορά, που το λέω και να τριχιάζω, που αισθάνθηκα να με καίει το σώμα μου. Στο τέλος γύρισα και είπα: Πάει, με ρώτησε η ηγουμένη. Παΐσιος, και κούνησα καταφατικά το κεφάλι μου. Τότε αγρίεψα πάρα πολύ και άρχισα να τσιρίζω. Με πήγαν στον τάφο του και εκεί φώναξα 3 φορές Άγιος. Ενώ ήθελα και προσπαθούσα να φύγω, με πιάσανε και με το ζόρι με εξαπλώσαν στον τάφο του γέροντα ανάσκελα. Είδα τότε το γέροντα Παΐσιο να ανασηκώνεται από τη μέση και πάνω, σαν να ξυπνά από ύπνο, όχι σαν νεκρός. Ήταν ακριβώς ο ίδιος, με τα γένια και τα ράσα του. Ήταν θέμα δευτερολέπτου όλο αυτό. Με ακούμπησε με το χέρι του στο μέτωπο και την ίδια στιγμή είδα να βγαίνει μαύρος καπνός από το στόμα μου. Ηρέμησα παντελώς, αλλά ο σωματικός πόνος δεν έφυγε αμέσως. Κοιμήθηκα και από τον πόνο ξυπνούσα λέγοντας: Πονάω πολύ. Επί 40 μέρες όμως ένιωθα μια τέτοια χαρά, που από τη χαρά μου έκλαιγα. Ίσως να ήταν παράτολμο αυτό που είπα. Θεέ μου, ας βασανίζομαι μια ολόκληρη ζωή. Φτάνει να αισθανθώ πάλι, έστω και για 1 λεπτό, αυτή τη χαρά.